που κυβερνούν τον τόπο και οργάνωσαν αυτή τη φιέστα για να μας μαζέψουν εδώ. Ανεβήκαμε έτσι, με αυτόν τον άκοσμο τρόπο, ανεβήκαμε εδώ, διότι μας απαγόρευσαν με κάθε τρόπο και πολύ βία μερικές φορές. Εμένα μια κυρία θα με χτύπησε με την πλάτη, αν μου σπρώξανε. Δώστε, σας παρακαλώ, τελειώστε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.